Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Ράλι είναι ο σοβαρότερος και ο πλέον παραδοσιακός θεσμός των ελληνικών αγώνων αυτοκινήτου. Με μεγαλύτερη έγκλη τα παλιότερα χρόνια, σήμερα ο επαγγελματισμός και η άρτια οργάνωση των ομάδων και των αγωνιζομένων που μετέχουν έχουν οδηγήσει τα πράγματα σε μια έντονη αντιπαράθεση για την κατάκτηση ενός τίτλου. Τίτλος που με τη σχεδόν ανύπαρκτη προβολή από τους φορείς και τα μέσα δεν ανταποδίδει στην πραγματικά μεγάλη προσπάθεια που καταβλήθηκε για την απόκτησή του. Στο φετινό πρωτάθλημα των 8 αγώνων τα πράγματα δεν άλλαξαν. Ξεχώρισαν οι ομάδες της Cyclone, της Nissan Θεοχαράκης, της Toyota Ελλάς και της Landa. Ο πρώτος αγώνας, το Ράλι Φθιώτιδος, μετράει με συντελεστή 1 στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Οι οδηγοί, πριν από την εκκίνηση, δεν κρύβουν τον εκνευρισμό τους, καθ' αρχή είναι δύσκολοι ακόμα και για τους πιο έμπειρους. Αμέσως μετά την εκκίνηση, το Σάββατο το μεσημέρι, το πρόγραμμα περιλαμβάνει μια υπερηδική διαδρομή στα περίχωρα της Λαμίας, με σκοπό να συγκεντρώσει εύκολα πολλούς θεατές και να προσφέρει θέαμα, πράγμα που έγινε. Οι Τζίγκερ Στεφανής με τη 16βάλινη Lancia Delta Integrale προσφέρουν όντως μοναδικό θέαμα, κερδίζοντας την ειδική. Με το νούμερο 2, η Γκάλο Βασιλιάδης με την Toyota Celica της αντιπροσωπείας έχουν δύσκολο ρόλο στο φετινό πρωτάθλημα, αφού ήδη αυτοκίνητα οδηγούν ακόμη δύο κορυφαίοι συνδυασμοί. Υποστηρικτές στην Toyota Celica C4 έχει την Toyota Ελλάς, την BP, την Dunlop, την Chelsea και την Pepsi και την Brown. Ο Στρατισίνο και η Τόνια Παυλή με τον Nissan Micra δεν δείχνουν ιδιαίτερα ευτυχείς. Δύο αυτοκίνητα στον αγώνα αυτό. Οι Αποστόλου Κρυάδης ζουν κάτι εντελώς διαφορετικό. Οδηγούν για πρώτη φορά τη δεύτερη Lancia Integrale της ομάδας της Cyclone. Κόσμος Αποστόλου με συνοδηγό το Κρυάδη. Μια συμμετοχή. Πρώτη επαφή με το αυτοκίνητο και για τον Παναγιωτόπουλο, με τον Νίκο Πάνου συνοδηγό, στην Toyota Celica της αντιπροσωπείας. Και είναι βέβαια ο Μανώλης ο Παναγιωτόπουλος, ο οποίος γεννήθηκε το 1950 και είναι της Πάσης γνωστός, με συνοδηγό τον Νίκο Πάνου. Το αυτοκίνητο. Βασικοί διεκδικητές του πρωταθλήματος, λόγω συστήματος βαθμολογίας Πολυνίκη, είναι οι Αγνήσης και Κερατζάκης με την Toyota Corolla. Και πολύ θεαματικό. Η ακρίση του τώρα, Ακρόπολη στο 1000. Η Ιαβέρη Σέλεμ, κορυφαίοι με το παλιό αλλά αποτελεσματικό Audi Quattro. Στόχος τους η νίκη. Την Κυριακή άρχισε ουσιαστικά ο αγώνας. Οι Τζίγκερ Στεφανής ξεκίνησαν εντυπωσιακά, αλλά είναι άτυχοι και εγκαταλείπουν μετά από λίγο από κυβότιο ταχυτήτων. Ο Στρατισίνο και η Παυλή με το Μίκρα δεν μπορούν βέβαια να διεκδικήσουν την νίκη, αλλά προσπαθούν για μια αξιοπρεπή εμφάνιση. Οι Χαμπής Νάνος από τη Θεσσαλονίκη κινούνται αξιοπρεπώς, αλλά θα αναγκαστούν να εγκαταλείψουν.
Οι Κώστας Αποστόλου Μιχάλης Κρυάδης προσαρμόζονται προοδευτικά στην οδήγηση της Cyclone Lancia με την κίνηση στους 4 τροχούς. Το νέο τους αυτοκίνητο απαιτεί διαφορετικό στυλ οδήγησης σε σχέση με το αγαπημένο τους προστοκούνητο Volkswagen Golf που οδηγούσαν στο παρελθόν. Την παράσταση κλέβουν οι Παναγιωτόπουλος Φαν που κερδίζουν την ομάδα Νίκ. Το ίδιο συμβαίνει με τον Ιαβέρη και τον Έλεμ που κερδίζουν με χαρακτηριστική άνεση τον πρώτο αγώνα της χρονιάς. Οι Αποστόλου Κρυάδης με τη Lancia της Cyclone κερδίζουν τον Γκρουπ Α και 20 πολύτιμους βαθμούς για το πρωτάθλημα.